τέσσερα μονά. Στέλια. Είσαι πάρα πολύ ωραία ντυμένη. Για εκείνο το μέρος, σε ένα σενάριο, αφού δεν έχεις πάει και έχεις μια ατμόσφαιρα, μπορείς να τοποθετηθείς. Πιο πολύ στο Αμπου Ντάμπι θα σε έβλεπα εγώ έτσι. Ούτε εκεί έχω πάει. Αλήθεια. Ούτε εγώ έχω πάει, αλλά νομίζω ότι θα σου πει. Αλλά καλύτερο. Έχω αυτό το δακτυλίδι, εγώ από αυτό το δακτυλίδι που το λατρεύω, ναι. Τα πήγαινα, ξέρεις, γιατί σίγουρα τα βρω και σκουλαρίκια μου αρέσουν πολύ, δεν έχω πάει, αλλά. Παλιά. Παλιά. Ναι. Τώρα είναι τουριστικό. Τώρα πολύ. Είναι πολύ τουριστικά ακριβώς. Είναι πώς, ναι. Είναι στο μοναστηράκι τα πράγματα. Α, εγώ και εκεί βρίσκω. Ξέρεις, έχω πει εγώ. Όχι, εκεί δεν έχει. Ας πάει στην Ινησία. Παντού βρίσκει η Ραμόνα κάτι. Όχι, γιατί έφερα και εγώ την ίδια πίκρα. Λέω και εγώ, θα έχει πολύ ωραία πράγματα. Εδώ και πάω. Και ήταν όλα κινέζικα. Παλιά. Χάρη. Είσαι πολύ όμορφα ντυμένη. Τι να πω. Τα δαχτυλίδια αυτά τι είναι, σιδηρογροθιά είναι αυτό το. Τι είναι. Ναι, πρόσεχε. Ήθελα να βάλω πολλά, γιατί ναι, και έβαλα και κάνα το κράνος, και το έκανα δαχτυλίδι, έβαλα διάφορα. Να ξαναβάλω έχει χάσει το κράνος. Κράνος, δηλαδή. Κανονικά δεν πρέπει να το αποχωρίζεσαι ποτέ. Ναι, ναι. Είσαι πολύ artistic, ντυμένη, πολύ ωραίο αυτό που φοράς το πάνω με το χάρτη. Είναι κάποιο Έλληνα σχεδιαστή, ναι, τι είναι, πρωτεπορτένη, τι είναι αυτό. Το έχει κάποιος. Είναι μια πολύ γνωστή σχεδιάστρια, ναι. Α, okay. Εδώ στην Άθηνα. Πολύ ωραίο το black and white. Πολύ ψερωτικά τα γυαλιά σου. Είσαι μια Ευρωπαία στην Ανατολή. Όμορφη. Αλεξάνδρα. Αυτό ακριβώς που είπαμε για το Grand Bazaar ισχύει. Δηλαδή, ενώ είναι πολύ ωραίο και η κίνηση, επειδή εκεί γίνεται ένας κακός χαμός από κόσμο, έχει. Πώς να σου πω, είναι σαν ένα μοναστηράκι σκεπαστό, αλλά. Αυτό το φαντάστηκα. Σαν πλάκα, σαν μοναστηράκι. Ναι, εγώ τα πήγαινα έτσι. Πλάκα. Όχι. Έχει πάρα πολλά πράγματα και δεν ενδείκνεται να είσαι με ένα παντελόνι που να σέρνεται, ούτε κάνουμε κάτι λευκό. Δηλαδή αυτό και μόνο θα σε δυσκολέψει. Για αυτό που περιγράφεις. Το ονειρεύτηκε αυτό το στιγμή. Ναι. Όχι. Και στη Μαρακές να πήγαινε από πάλι, μ' αρέσουν τα άλλο τα το Μαρακές, άλλο η Τινησία. Ναι. Αυτό μπορεί να είστε και. Από το Grand Bazaar δεν στέκει έτσι, σαν περιβάλλον. Έτσι κάπως έτσι το okay. Αλλά overall είναι μια πολύ ωραία εικόνα. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στη βαθμολογία. Στέλιο. Ναι, κοίταξε. Δεν είναι ότι δεν πας. Με αυτή την εικόνα, είναι μια εικόνα που ενώ είναι πολύ δυνατή, είναι ταυτόχρονα και ουδέτερη. Δηλαδή, είτε έλεγες πάω σε έκθεση, είτε έλεγες πάω για δείπνο, είτε έλεγες πάω στον Grand Bazaar, είτε έλεγες πάω σε δεξίωση, ωραία θα σου να. Οπότε δεν έχω παρά να σου βάλω 4. Ευχαριστώ πολύ. Αλεξάνδρα. Εγώ επειδή θεωρώ ότι είναι το στυλ της Ραμόνας και το μπέρδεμα και το έθνικο και όλα αυτά, αυτό εδώ μου κάνει λίγο, δηλαδή θα προτιμούσα, το φαντάστηκα, αλλά μου κάνει λίγο για, αυτό, για αυτή την κατάσταση που μας είπες, αν θα ήταν Μαρακές. Πάω να πάρω, Αλεξάνδρα, πάω να πάρω μπόλικα. Πας να πάρεις κάτι από κάπου που δεν ξέρεις πώς είναι. Λοιπόν. Έχω κάποια, αλλά δεν έχω πολλά πράγματα από εντάξει, εκεί. Okay. Η φίλη μου έχει καταπληκτικά πράγματα. Πολύ ωραία. Είναι από την Τουρκία. Άκουσε με τώρα. Όμορφη, αλλά όχι ταιριαστή για αυτό που περιέγραψες. Λόγω του μήκους του παντελονιού, που είναι πολύ μακρύ για να πας στη συγκεκριμένη αγορά, συν το λευκό που δεν θα σε βοηθήσει στη συγκεκριμένη αγορά. Δεν μπορώ να συμφωνήσω γιατί εγώ δεν τα πάρω ποτέ υπόψη μου, δεν τα λάβω ποτέ υπόψη μου αυτές τις. Εδώ όμως πρέπει να το λάβεις, γιατί αυτό είναι μα το. Μα εγώ τα το πλύνω μετά, αν ρωτώ, τα πάω για μια ώρα, τα πάω αγάπη για δύο ώρες. Δεν πρόβλημα, τα σκεφτώ θα να το βάλω πλύνεις, μαύρο ή πράσινο. Αλλά αν μου λες Grand Bazaar, εγώ. Που τυχαίνει να έχω πάει και ξέρω την ατμόσφαιρα, θα σκεφτώ την πραγματικότητα. Να μου λέγες κάτι που να μπορώ να δεχτώ το λευκό και το μακρύ παντελόνι. Δεν θα πάει, δεν με λέει. Πειράζει. Που, τι είναι, θα πάει. Θα κάνω τη σειρματικά. Έλα, εντάξει, καταπληκτικό. Χαρητικά. Τι θα βάλει, τι βαθμό θα βάλει για αυτό που θα βάλω εγώ. Παράθεση, εγώ λαμβάνω τα μέτρα μου, δεν ξέρω. Έτσι θα πάει, έτσι θα λέει. Πού είναι αυτό ο κεφάλι. Ωραία. Τρία. Πού είναι Άρη. Αυτό το κεφάλι. Πρόσεχε τι θα βάλει. Εντάξει, ο χειρότερο. Γιατί βέβαια. Έχω πράγματα εδώ, ε. Το πήρε. Βάλ' το γρήγορα. Φέρει το δαχτυλίδι, το κράνος που ψάχνει. Εγώ θα σου έλεγα λοιπόν να πας στο Ντουμπάι. Άλλωστε έτσι έχει βγει εγώ η λέξη. Εγώ τα πάω και στην Κωνσταντινόπολη. Θέλω πολύ να πάω. Το ξέρεις αυτό. Να πας, αλλά να βάλεις άλλα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εντάξει. Άλλωστε το όνομα έχει βγει από αυτή την ιστορία. Κάνουν ντου για Ντουμπάι. Για bye-bye. Ξέρεις, έχει πολύ πράγμα εκεί. Λοιπόν, εγώ σε συμπαθώ, Ραμόνα.
Εντάξει, βρέμε το 4 δεν θα γινόταν. Και κάτι άλλο που θέλω να πω, ότι στην Τουρκία είναι μουσουλμανική χώρα και το ντεκολτέ σου είναι ανεπίτρεπτο. Όχι, βρε χάρη. Δεν νομίζω. Όχι. Ακόμα και στην πόλη. Είναι πολύ, καμία σχέση, γιατί... Είναι πολύ, το βρίσκω πολύ χαμηλό. Όχι, όχι, δεν ισχύει. Μπορεί να έχει πέσει λίρα, αλλά το... Ντεκολτέ δεν πρέπει να είναι τόσο. Όχι, παιδί μου, γυναίκε δίνονται κανονικά, δεν έχει καμία σχέση. Το κάνω μία έτσι με το που φτάνω. Ορίστε. Είναι μία Ευρωπαία. Καλέ, καλέ, το μικρόφωνο λίγο, σε παρακαλώ. Αυτιά μου. Εντάξει. Ικανοποιημένη με τη βαθμολογία. Αυτό έχει σημασία. Θα πας εσύ, κορίτσι μου, εκεί που θες να πας. Εγώ θα πάω. Θα πας εσύ. Αφού θα πας, μπορείς να περάσεις και στη θέση σου να